καλοκαίρι έγινε ξαφνικά, όταν το χέρι εκείνο μ' άφησε, υδρωμένο και ξερό, σαν ξερόφωτο να σκαρταράω, στο μακάβριο χορό του πυρωμένου αέρα. Ακούσατε κάπου το τραγούδι μου? Βουβή και κουρασμένη μαραζώνει η ψυχή μου. Ανάσα τα ανθρωπάκου να κοπεί, τα χείλη να τραβλήσουν, οι σάπιες σκέψεις να βρωμήσουν. Σαν αίμα κόκκινες θα ζουν οι λέξεις πάνω στο γαλάζιο μου χαρτί. Της δυστυχίας άνοιξαν και πάλι οι ωρέξεις. Είναι άδικη η μοίρα και σαργοβόρα η ζωή. Άλλο ένα πρωινό, άλλο ένα ξύπνημα, σε έναν κόσμο που δεν είχε διαλέξει, ανάμεσα σε ανθρώπους που φοβόσουν, κοντά σε ψυχές που δεν νιώθουν. Τι κι αν σου χαρίστηκε ένα χάδι, θολό και κρύο ήταν. Έτρεμε συνεχώς, κάτω από το βάρος δύο τραχιών χεριών, περιμένοντας καρτερικά να ακούσεις τα μυστικά τους. Βαθύς ωκεανός εκείνη η αγκαλιά, που ξάφνου ήρθε να ταράξει τα όνειρά σου. Κι ίσως να φταίει που φοβόσουν πάντα τόσο τα κύματα της ανταλιασμένης θάλασσας. Με τα μάτια ανοιχτά, κυριευμένη από τους φόβους, να επιθυμείς να κάνεις ένα βήμα πίσω. Μα μόλις τα κλείνεις, τα όνειρά σου να κυριεύονται από μια δίψα αλλόκοτη, αλλοντινών καιρών. Ξεχασμένη κάπου μέσα στα σωτικά σου, υποταγμένη πια από την κλίκα του φιλιού, από εκείνο το απαλό χάδι, από τον πλατή χαμόγελο, από το βλέμμα βαθιά μέσα στα μάτια σου, από την απλόχερη καλημέρα, τη συντροφιά της νύχτες. Από αυτή την ανάσα στη βάση του λαιμού να σου χαρίζει θαλπορή. Μην ξεχάσεις απόψε να του χαρίσεις το πιο βαθύ φιλί σου, ένα μεγάλο ευχαριστώ, και εκεί στο κατόφλι δύο λέξεις μόνο να προσέχεις. Το μόνο που φοβάμαι. Το μόνο που φοβάμαι είναι μη μέσα από τις τόσες γνώσεις αφήσω ανεκμετάλλευτη την άγνοια των νεανικών μου χρόνων. Το μόνο που φοβάμαι τους φίλους που δικαιολογούν τις πράξεις μου για την αγαθή προαίρεσή τους. Φοβάμαι πως η ειλικρίνεια έχει γίνει τέχνη του να μην κάνεις φίλους. Φοβάμαι όχι τη μοναξιά μου, το παράδοξό της, μια κακή παρέα, τους γνωστικούς και σόφρονες που σχολιάζουν τη ζωή εκείνων που τη ζούνε και νομίζουν πως έχουν και αυτή ζωή. Το μόνο που φοβάμαι τους οραματιστές που αντί να διαθέτουν, αναλώνουν το σήμερα για ένα καλύτερο αύριο. Τους σίγουρους που επιδεικνύουν την άγνοιά τους και νομίζουν ότι ξέρουν. Τους ακούραστους που πατούν τα βήματά τους καλοπιάνοντας γνώριμα φανάρια. Τους πετυχημένους που χαρίζουν καθρέφτες στους πασιμόνους της ζωής, παραφυλώντας να δουν της επιτυχίας τους το είδωλο. Το μόνο που φοβάμαι, τους ειλικρινείς που με τις φθηνές δικαιολογίες πληρώνουν ακριβά την αξιοπρέπειά τους και με τα ψέματα την εξαγοράζουν. Τους χορτασμένους που δεν εκπλήσονται πια, όχι γιατί όλα τα περιμένουμε, γιατί όλα τα έχουν δει. Τους πληγωμένους που όταν μεγαλώνουν τα νύχια τους πετάνε τα παπούτσια. Το μόνο που φοβάμαι. Τους επαναστάτες που πηγαίνουν αντίθετα στο ρεύμα για να διαφέρουν από τα υπόλοιπα ψάρια. Τους καλλιγράφους που δεν ξέρουν πως δυο κύκλοι αρκούν να φτιάξουν μια μουτζούρα. Το μόνο που φοβάμαι. Τους εραστές που δεν καταλαβαίνουν πως τα ετερόνυμα έλκονται από λάθος της φύσης που ποτέ δεν παραδέχτηκε. Τους ξεχωριστούς που θεωρούν διαφορετικό αυτό που είναι ίδιο, μα διαφορετικά εκφρασμένο. Τους λάτρεις των εθέρων που δεν πάσχουν από υψοφοβία, γι' αυτό κοιτάνε κάτω στην πρώτη ευκαιρία. Το μόνο που φοβάμαι τους έμπειρους της ζωής, που μπορούν μια ευτυχία να καταστρέψουν, γιατί απλά δεν τους τη μάθαν στο σχολείο. Τους πρακτικούς, που νομίζουν κανένα όνειρο δεν είναι αληθινό μέχρι να γίνει πραγματικότητα. Το μόνο που φοβάμαι. Τους ασφαλείς που προτιμούν να επιβαρύνονται το κόστος των αποθυμένων τους, από το να πληρώνουν το τίμημα για τις επιλογές τους.
τους σεβάσμους, που δεν τους απασχολούν οι πράξεις τους, μα το πώς αντιδρούν σε αυτές οι άλλοι. Το μόνο που φοβάμαι τους αισιόδοξους, που λένε ποτέ δεν είναι αργά να κάνεις τα λίγα πιο πολλά. Κι ούτε τους περνά από το μυαλό πως απλά είναι αργότερα από ό,τι ήταν παλαιότερα. Τους ευαίσθητους που τρυπούν, τους ευαίσθητους που αντιδρούν όταν τρυπούν τη σάρκα τους και όχι όταν αγγίζουν το δέρμα τους. Το μόνο που φοβάμαι τους πανταπότες, που αγνοούν πως τα ποτέ που ξεστομίζουν γεννιούνται από τα ίδια πει με τα πάντα που αποφεύγουν. Πως τα όχι που προτιμούν υπάρχουν απλά γιατί κάποιος βρέθηκε να τους πει το ναι. Το μόνο που φοβάμαι τους κατακτητές που μπερδεύουν το απομυθοποιώ με το καταρρίπτω ακριβώς όπως το αγγίζω με το καταστρέφω. Τους συλλέκτες εμπειριών που νομίζουν πως έχω στη γλώσσα των ανθρώπων σημαίνει δεν μπορώ να εκτιμήσω. Τους κριτικούς που υποτιμούν την κρίση μας αποδίδοντας την κάθε κρίση στα κατεξοχήν θύματά της. Το μόνο που φοβάμαι είναι αυτό που πιο πολύ μου μοιάζει. Τον εαυτό μου μέσα από πρίσμα παραμορφωμένου καθρέφτη. Το μόνο που φοβάμαι είναι μην νομίσω πως ξέρω ότι φοβάμαι και πως πρέπει γι' αυτό και να σας πείσω. Υπάρχει μια πόλη που πάντα επιστρέφω. Πάει να δείτε τον ενώσο πατρίδα. Επειδή πατρίδα είναι μια λέξη που είχε παράξενα στη γλώσσα μου τον αγαργού. Επειδή πουθενά δεν πηγαίνω, που να μην εμφανίζεται το ίδιο απόκρινο βράδυ στο όποιο μπαλκόνι μου. Η ίδια πλάνη του οικείου. Επειδή όσα έμαθα με εξαπάτησαν και όσα γνώριζα πάντα δικαιώθηκαν με μαύρη κλωστή στα μαλλιά τους. Μα στεφάνια δεν δόθηκαν, δεν τιμήθηκαν οι φλεγόμενες νύχτες. Και αύριο την ίδια ώρα θα γεμίσει με αδιέξοδο η μεγάλη πλατή. Επειδή δεν μπορώ να επιστρέψω, κι ας μην ζω τίποτα άλλο από την άκερη ανάλωση μιας δύναμης εκατό λιονταριών που την είπαν Παντούλα. Και είναι αμφίβια, κυρίαρχος αλμυρών θαλασσών και κατάφυτων πράγκων. Και απλώνει τα πόδια της μετά το κυνήγι, κυκλωμένη από το βάρος του κόσμου. Αλλά δεν κατοικεί στους ναούς, που είναι οθόνες. Αλλά δεν ευνοεί ότι φέρει το αίμα της μόνο. Πρώτη. Και δικαίωμα δεν έχουμε στη διαμαρτυρία. Τριπλίζοντας στέκομαι, με τον τρόμο να πέσει στα χέρια μου και σας δείχνω μεγάλη σιωπή. Σας λούζω με την απάντη της γλώσσας που δεν μίλησε ακόμα. Δεν μιλώ. Δεν μιλώ. Δεν γνωρίζω το λόγο. Τα χέρια μου δείχνουν την ώρα της λύθης. Στη σιωπή ετοιμάζω τα παιδιά της σιωπής. Τα χέρια μου δείχνουν κλειστή απορία. Αφού δεν υπάρχει ένα ξύλο να σώσω από αυτό το ναυάγιο, τότε πώς μέχρι εδώ έχουμε ζήσει. Εν συνεχεία τον στήσανε στη διασταύρωση και του ζήτησαν να αποδεχτεί, να αποκαθιλωθεί, χωρίς πανάδια. Αλήθεια, αλήθεια σας λέω, μεταξύ μας, αν διαπερμούν οι άγγελοι, έχω φυλάξει τα καρφιά. Εμφύλιος Ίκαρος. Άφησέ με να πέσω. Έσχισα τα μάτια μου σαν φυλακτικά δίου. Άφησέ με να πέσω, άφησέ με. Θέλω να εκραγώ. Να εκραγώ σαν ένα τεχνιοβίδα. Επάνω. Επάνω σε βαλσαμωμένους πολιτήριους που προσποιούνται ότι νύσταξαν με τις κλούβιες τους οποίες σε ξένα περιβόλια. Άφησέ με να πέσω. Να σκορπιστώ. Να γίνω χιλιάδες κομμάτια, χιλιάδες παλάτια, χιλιάδες απρόσεκτα καταχωνιασμένα σε κάθε αστικό ζυγτάρι όπως μια ακριβή συλλογή γραμματοσύμων. Μοιρασμένο σε εφηβικά σφυριά όπως μου αρμόζει. Άφησέ με να πέσω, σου λέω. Δεν αντέχω. Πώς να αντέξω αυτές τις ξεμαλιασμένες αρτηρίες διχόνιας. Πώς να αντέξω αυτά τα άγνα εμφύλια γένια. Άφησέ με να πέσω.
να περάσω με τα χέρια από αίματα και λασπόδερα στο καρφουνιασμένο δέρμα της πόλης. Άφησέ με να πέσω. Ο ήλιος κλειδώθηκε στον υπόνομο. Έκλεισε τις τρόφικες, ξερνάει στα σκουπίδια. Άφησέ με να πέσω. Κοίταξέ με. Σαν φύλλα του τραπείου σπίζω τα φτερά μου. Άφησέ με να πέσω. Άφησέ με. Άφησέ με. Αφροδίτη της. Πάντα νομίζω ότι την παρέα κάποιος λείπει. Κάποιον περιμένουμε να έρθει. Αν έρθεις, αν λέω, θα είναι αυτό που στην τέχνη της ανασκαφής λέγεται τυχαίο έπιμα. Πόπι. Μου είπες χρόνια έχουμε να τύχουμε μαγαζί που να γουστάρουν όλοι και να χορεύουν. Σου είπα δεν χορεύουν, παρακαλάνε για βροχή. Βαβέλ. Η βρύση στάζει πάλι απόψε. Η βρύση που δεν σε αφήνει να κοιμηθείς. Εσύ κάθε τόσο να σηκώνεις να τις φύγεις και να ξανάρχεσαι. Τόσα υγρά βράδια και εσύ δεν καταλαβαίνεις ότι βρίσκει κλαίει, δεν στάζει. Και όταν μαγρατζουνάει ο ματών, όταν παίζω στον κήπο, με κοιτάζει από το παράθυρο. Περιμένει να πω στο μαμάκι, να φορέσει το κόκκινο νυχτικό. Μ' αρέσει πολύ το παπά. Με το κάνει βέβαια στα κανεκτριά μου. Είναι το μυστικό μας είπε. Αλλά το πω στη μαμά, θα με φάει ο λίγο. Αλλά εγώ δεν φοβάμαι. Ξέρω, δεν υπάρχουν λίγοι στην πόλη. Μου αρέσουν πολύ τα παιχνίδια που παίζουμε στο δωμάτιο. Αν και βέβαια μια φορά, όπου ξαναπνιγώ τα φίλησα την κούκλα του. Του είπα γιατί η μαμά δεν πνίγεται και μου είπε ότι το δικό μου στόμα είναι μικρό ακόμα. Όταν μεγαλώσω, η δική μου κουκλά δεν έχει μαλάκι ακόμα. Είναι μωρό. Ο παπάς μου είπε πως άμα τη χαϊδεύω θα μεγαλώσει πιο γρήγορα. Όμως κάνω κάτι λάθος φαίνεται γιατί όταν τη χαϊδεύω πολλή ώρα βάζει τα κλάματα. Τότε μου πας βαριέρα. Παίζει μόνος του. Δεν θέλω να το στεναχωρώ τον παπά γιατί ξέρω ότι θα πάει πολύ. Γι' αυτό και εγώ θα του πω να φτιάξω ένα καινούργιο παιχνίδι. Λέγεται κυνηγητό στο δάσο. Το είδα χθε στην τηλεόραση. Αύριο, όταν η μαμά πάει στο σούπερ μάρκετ, θα βάλω την κόκκινη κάπα μου να μικρώσω. Θα βγω στην αυλή. Θα πάρω το τσεκούρι τη γιαγιά και θα τον κυνηγήσω. Και τότε θα κλέψω την κούκλα μου και θα μπορώ να παίζω μαζί της όποτε θέλω. Θα είναι μόνο δικιά μου. Η μαμά να πάρει άλλη κούκλα. Στην αρχή ήταν το αίμα. Το πρώτο πράγμα που μας μάθαιναν ήταν να περπατάμε αθόρυβα. Ύστερα, καταπίναμε ένα μονόδι σκύο στη μέση μιας χρυσής ταβλέτας. Η κυρία Ουίλς της οικογένειας Ντόμ μας επισκέφτηκαν συχνά. Τότε ο διευθυντής πρόβαλε μια ταινία της Goldie Hawn με εργάτριες στο δεύτερο παγκόσμιο και αεροπλάνα. Για ανύψωση. Η Ivoire Ivoire και Ebony Ebony ήταν οι αγαπημένες της ποικιλίες. Το χόμπι της ήταν να αφήνει το σκύλο της να χώνει τα δόντια του κάθε φορά και λίγο πιο πολύ στο δεξί της μπράτσα. Και το αίμα γέννησε τον οργασμό, ταυτόχρονα το θάνατο. Τότε έμενα στο νούμερο 17 της οδού Ιασονίδη. Στο σπίτι, στο βάθος του οικοπαίδου. Ένα δρομάκι ισόποσα χώριζε τον κήπο αριστερά και δεξιά. Τα σκυλιά μας είτε πέθαιναν ή με μισούσαν. Τότε που τρεφόμουν από την καλοσύνη των ξένων. Νωρίς το πρωί γύρναγα σπίτι. Στις τσέπες μου κίτρινες και κόκκινες πινέζες που αμέσως πήγαιναν στο σκάνδερ μου.
Εκεί, στο νούμερο 17, δίπλα στο σταθμό και στα νεκροταφεία. Επιλογικά, μισώ όσους ανθρώπους με απέρριψαν. Στο μέσα δωμάτιο, ομιλού να εγγέζει τις μέρες ζωής του παππού του. Εγώ στο διάδρομο να πλώνω την ουλή κάτω από το μάτι μου, ακολουθώντας τη συμβουλή μου. Όταν τη δίνανε, το πρώτο πράγμα να βγάλει τα μάγουλά της φωτογραφία. Και ναι, ένα νεκρό χωράει σε μια σακούλα σούπερ μάρκετ. Όταν η μητέρα του είπε να προσέξει που θα πας, εγώ ακούσεις πως έχει πολλά φίδια, αν σαν δακώσεις τα φίδια, θα πονάς και ακριότερα σίγουρα θα πεθάνεις. Ο άνθρωπος που τα δακώναν τα φίδια ήταν τότε μόλις ο άνθρωπος που φοβόταν τα φίδια. Με εκεί που πήγε τον δακώσαν τα φίδια και βεβαίως άρχισαν να πονάμε, τελικά δεν πέσαμε. Από τότε πάντα τον δακώναν τα φίδια. Όχι εκνευρισμένες και δρογαλιές ενθουσιασμένες. Κόπρες συνδικές και μερικανοί κροταλίες. Βόες, πίθανες και ανακόπτες. Φίδια δικτυριώδη ή φίδια τραπούκι. Τον ανόφιδο, το θαμνόφιδο, το αστραπόφιδο. Η σαΐτα, η γνώχιδρα και η μαύρη μάμπα. Αλλά πιο πολύ ο θαμνόφιδο, ο κοψός, ο χερσαίος. Όποιον πάει τον δακώνουν τα φίδια. Στο σπίτι, στη δουλειά, στη διασκέδαση. Ενώ χτυπάει εισιτήριο, ενώ δένει τα κορδόνια του ή ενώ περιμένει στην ουρά. Στη πισίνα, στα δημόσια ιερωτήρια ή στο μέγαρο μουσικής. Όταν ανοίγει την ομπρέλα του, όταν κλείνει την ομπρέλα του, ακόμα και όταν δεν έχει μαζί την ομπρέλα. Ναι, είναι ο άνθρωπος αυτός και τα φίδια συνεχώς τον δακώνουν. Ο ίδιος δεν πάρει ακόμα. Ενοχλείται βέβαια, μα δέχεται τη μοίρα του στοϊκά. Και είναι αλήθεια περίεργο το πώς οι στιγμές μας κλέβουν τους ανθρώπους. Και επίσης περίεργο το ότι ο άνθρωπος που τον δακώναν τα φίδια δολοφονήθηκε τελικά από θάνατο, ξεχασμένος κάπου μακριά. Και τώρα το φωνεύει το φως.